Γεια σας, είμαι η Debbie και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και σήμερα θα φτιάξουμε ένα στολίδι χριστουγεννιάτικο. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε ένα ριζόχαρτο, ένα ξύλινο στολίδι 20 εκατοστών, το οποίο πρώτα απ' όλα θα το βάψω με λευκό χρώμα κυμολίας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ακριλικό και ό,τι σας βολεύει, ακόμα και αστάρι. Βάφω όλη την επιφάνεια, την αφήνω να στεγνώσει. Το δεύτερο κομμάτι θα το βάψω με μόσχα, κόκκινο. Το αφήνω να στεγνώσει και αυτό πολύ καλά. Κόβω το ριζόχαρτο στο σημείο που θέλω, πάντα το κόβω με βρεγμένο πινέλο, το έχω δείξει πάρα πολλές φορές. Και το τοποθετώ επάνω στην επιφάνεια. Με κόλλα για ντεκουπάζ θα κολλήσω πρώτα πάνω στην επιφάνεια, τοποθετώ το ριζόχαρτο, εδώ θέλω λίγο να ελέγξω εάν είναι σωστή η θέση. Είναι μια χαρά. Κόλλα και πάνω από το ριζόχαρτο και το αφήνω να στεγνώσει. Μέχρι να στεγνώσει όμως θα φτιάξω μερικά καλούπια. Με τον πυλό Do and Dry, είναι αυτοξηρούμενος. Ετοιμάζω 2 φιωγκάκια και το δεύτερο. Είναι πολύ μαλακός πυλός, οπότε μπορείτε να τον δουλέψετε πάρα πολύ εύκολα. Το γυρνάω ανάποδα και αφαιρώ τον πυλό από το καλούπι. Το τοποθετώ στο σημείο που θέλω να το κολλήσω. Κάνω και μια τρύπα για να μπορώ μετά να κρεμάσω το στολίδι μου και κολλάω το στοιχείο μου επάνω στο στολίδι. Και το δεύτερο το ίδιο. Θα το αφήσω να στεγνώσουν πάνω στην επιφάνεια. Με ένα γυαλόχαρτο αφαιρώ το περίσσευμα από το ριζόχαρτο. Και τώρα έχω επιλέξει τη μαδρίτη για να βάψω τα στοιχεία μου από πυλό. Πολύ προσεκτικά με ένα μικρό πινελάκι θα βάψω και τα 2 στοιχεία, τα φιωγκάκια μου δηλαδή, με μαδρίτη. Θα περάσω με βερνίκι και τις 2 επιφάνειες. Και θα τα αφήσω να στεγνώσουν. Τώρα λοιπόν που στεγνώσανε, παίρνω το μίνσκ, βρέχω το πινέλο μου, παίρνω χρώμα και τοποθετώ επάνω στην επιφάνεια και με ένα μωρομάντιλο ή με ένα χαρτί, ταμποναριστά ή τραβώντας αφαιρώ το χρώμα. Και το κάνω όσες φορές θέλω και όσες φορές χρειάζεται. Θέλουμε να δώσουμε μια όψη παλιού πάνω στην επιφάνεια και λερωμένου. Οπότε, ναι, θα το κάνουμε όσες φορές χρειαστεί. Μετά το μίνσκ, εφαρμόζω το μαύρο με τον ίδιο τρόπο. Βρέχω δηλαδή το πινέλο, είναι βρεγμένο το χρώμα που βάζω επάνω. Και αφαιρώ και πάλι ταμποναριστά με μωρομάντιλο ή με χαρτί. Και αφού τελειώσω με το μαύρο, επανέρχομαι με το κόκκινο και κάνω ακριβώς το ίδιο. Σε ορισμένα σημεία με βρεγμένο πινέλο, ταμπονάρω με μικρά χτυπηματάκια και αφαιρώ και απλώνω μάλλον με το μωρομάντιλο ή με το χαρτί.
Κολλάω τα δύο κομμάτια μεταξύ τους, χρησιμοποιώ την κόλλα της Pedart Hobby Glue. Είναι μια κόλλα που κολλάει πάρα πολύ γρήγορα σχεδόν τα πάντα. Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα έχει κολλήσει. Παίρνω λίγο κόκκινο και λίγο πράσινο και καλύπτω γύρω γύρω και το δεύτερο κομμάτι, το χρωματίζω. Ανακατεύω μεταξύ τους δηλαδή το κόκκινο με το μίντζ, τη μόσχα με το μίντζ. Σκίαση στο εσωτερικό με λοξό πινέλο, παίρνω χρώμα δηλαδή στη μύτη του πινέλου και σκιάζω. Μερικές πιτσιλιές με λευκό. Ξανά βερνίκι από πάνω για να προστατέψω την επιφάνειά μου. Βλέπετε ότι σε κάθε μου βήμα περνούσα βερνίκι. Τώρα πάμε να κάνουμε κρακελέ ενός συστατικού. Περνάμε το πρώτο συστατικό, το οποίο είναι γαλακτώδες, είναι λευκό. Προσέχουμε η στρώση μας να είναι ομοιόμορφη. Μόλις γίνει διάφανη η πρώτη στρώση, είναι έτοιμη και μπορούμε να εφαρμόσουμε τη δεύτερη. Άρα λοιπόν το αφήνουμε να στεγνώσει μέχρι να γίνει διάφανο τελείως και μετά περνάμε στο δεύτερο συστατικό και πάλι προσέχουμε η στρώση μας να είναι ομοιόμορφη. Πολύ σημαντικό στο κρακελέ δύο συστατικών είναι το πινέλο μας κάθε φορά να είναι στεγνό και καθαρό. Το αφήνουμε να στεγνώσει, εδώ έχει στεγνώσει, αλλά τα σκαλίσματα δεν φαίνονται εάν δεν βάλουμε πατίνα. Έχω επιλέξει την Dark Brown πατίνα, με ένα πινέλο την εφαρμόζω επάνω στο κρακελέ και με ένα χαρτί απομακρύνω το περίσσευμα της πατίνας και έχει μπει μέσα στα ραγίσματα όσο χρειάζεται και το κρακελέ μας είναι έτοιμο. Θα εφαρμόσω και το βερνίκι, το γυαλιστερό που είναι νεφτιού. Γενικά στο κρακελέ δύο συστατικών ή θα περνάτε βερνίκι νεφτιού ή θα περνάτε σε σπρέι βερνίκι νεφτιού. Και τα αφήνετε να στεγνώσει φυσικά πάρα πολύ καλά. Για το πίσω μέρος έχω επιλέξει ένα καλούπι της Ταμπερία, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω με πυλό και θα καλύψει την πίσω πλευρά. Έχει πολύ μεγάλη ποικιλία, εγώ έχω επιλέξει τους ρόμβους. Το αποτυπώνω επάνω στον πυλό, αφαιρώ το καλούπι και το τοποθετώ επάνω στην επιφάνεια που θέλω να κολλήσω. Με μία σπάτουλα κόβω γύρω-γύρω τον πυλό. Εννοείται ότι όλα αυτά τα κάνω πριν στεγνώσει ο πυλός. Κολλάω τον πυλό επάνω στην επιφάνεια με την ίδια κόλλα, με τη Hobby Glue. Κάνω πάλι τρύπα για να μπορώ να κρεμάσω το στολίδι μου. Το αφήνω να στεγνώσει και βάφω με μίντζ. Αφού βάψω λοιπόν με μίντζ όλη την επιφάνεια και στεγνώσει, πάω στο βερνίκι. Για να προστατέψω το έργο μου, περνάω λοιπόν βερνίκι. Το αφήνω και αυτό να στεγνώσει και εδώ θα χρησιμοποιήσω τη Renaissance
σε μπροντζέ απόχρωση, είναι το νούμερο 7. Τοποθετώ επάνω στα ανάγλυφα που έχει το καλούπι μου. Και γύρω γύρω από το στολίδι. Στο μπροστινό μέρος ελάχιστα. Και το στολίδι μας είναι έτοιμο. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έχω ενημερώσει για κάθε καινούριο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλές γιορτές να έχουμε, με υγεία, αγάπη και εύχομαι το 2001 να φέρει μόνο χαρά και μακριά όλες τις συνοχότητες. Γεια σας!